Μουσικάκης. Είσαι στο μυαλό και στην καρδιά κάθε στιγμή. Είσαι μια ιδέα και καψούρα αληθινή. Περιμένω με λαχτάρα να δεις τιμή. Στο γήπεδο να έρθω την Κυριακή. Κάθε Κυριακή μαζί σου είναι μια γιορτή. Για σένα τραγουδώ μέχρι που χάνω τη φωνή. Χαράλαμπος Περπερίδης. Είσαι αρρώστια μια αντιπολιτική. Γιώργος Κιάκας. Γιώργος Παρασκευαίδης. Βασίλης Καρατζάς. Φώτης Κουτσαβασίλης. Κάθε Κυριακή μαζί σου είναι μια γιορτή. Για σένα τραγουδώ μέχρι που Ιβάν Γέσης. Παναγιώτης Γιαννόπουλος. Σαβέκου Μπαρκουρά. Μίνοσλαβ Μιλέκοβιτς. Πρέπει βεβαίως να αναφέρουμε στο σημείο αυτό ότι ο Έντιο Γκόμες και ο Δημήτρης Ορφανός δεν μπόρεσαν να παρευρεθούν στην εκδήλωση, διότι είναι τραυματίες και δεν ήταν δυνατόν να βρίσκονται εδώ κοντά μας. Λοιπόν, να πάμε τώρα και στο προπονητικό team βεβαίως, να μην το ξεχνάμε κι αυτό, και να καλέσω τον προπονητή της ομάδας μας, τον Μιχάλη τον Γρηγορίου. Τον προπονητή των τερματοφυλάκων, τον Γιάννη τον Κοτσαβασίδη. Τον βοηθό προπονητή, τον Άκη τον Πάβαλη. Και πρέπει βεβαίως να αναφέρουμε και τον βοηθό γυμναστή, τον Δημήτρη τον Τσίτο, ο οποίος δεν είναι εδώ μαζί μας. Ένα θερμό χειροκρότημα για την ομάδα του Πασεραϊκού, την μεγάλη ομάδα. Κάθε Κυριακή μαζί σου είναι μια γιορτή. Για σένα τραγουδώ μέχρι που χάνω τη φωνή. Μου εξουσιάζεις το κορμί και την ψυχή. Είσαι αρρώστια μια αντιπολιτική. Πασεραϊκέ μου, πασεραϊκέ, έρωτα τρελαίνουν και παντότινε. Πασεραϊκέ μου, λεοντάρι μου τρελό, παμένος μες στα κόκκινα σ' ακολουθώ. Πασεραϊκέ μου, πασεραϊκέ, έρωτα τρελαίνουν. Και τώρα, εκ μέρους των παιχτών της ομάδας, θα μιλήσει ο Σάκης ο Παντελιάδης. Εμείς από την
πλευρά μας, κόβοντας σήμερα τη β', θέλουμε να ευχηθούμε καταρχήν υγεία σε όλους, και στους παρόντες και στους οπόντες, να μην έχουμε άλλο τραυματισμό και ερχόμενος ο Ιούνιος να μας βρει όλους μαζί ενωμένους και να πανηγυρίσουμε όλοι για αυτό που είμαστε εδώ, για να βρεθούμε στη Super League. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Και στο σημείο αυτό να καλωσορίσω και τον πρόεδρο των Red Lions, των φιλάθλων που βρίσκονται και αυτοί εδώ. Καλή χρονιά με υγεία σε όλο τον κόσμο και επιτυχίες για την ομάδα μας. Καθημερινά βλέπω ότι ήρθα σε μια μεγάλη οικογένεια που λέγεται Πανσεραϊκός. Να ευχαριστήσω τον πρόεδρο για την τιμή που μου κάνει να είμαι προπονητής αυτής της ομάδας. Θεωρώ ότι και εγώ από την πλευρά μου και οι συνεργάτες μου και τα παιδιά προσχόμαστε ότι θα κάνουμε το καλύτερο δυνατό για να μπορέσουμε στο τέλος της χρονιάς να πανηγυρίσουμε όλοι μαζί. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και τώρα ήρθε η στιγμή για να κόψουμε την βασιλόπιτα. Πρόεδρε, παρακαλώ. Χρόνια πολλά. Καλή χρονιά. Πρόεδρε, κοιτάξτε λίγο. Κοιτάξτε λίγο και το πιάσετε. Αλλά δεν ξέρω πώς θα... Λοιπόν, το πρώτο πιστεύω ότι θα έχουμε καλύτερη τύχη από εδώ και πέρα και το σλόγγαν θα είναι όχι άλλους τραυματισμούς στον Πανσεραϊκό. Γιατί, παιδιά, έχει φοβηθεί το μάτι μας. Έχουμε 12 τραυματισμούς. Πιστεύω ότι οποιαδήποτε ομάδα κι αν ήταν θα είχε καταρρεύσει. Αλλά ο Πανσεραϊκός στέκεται, όρθιος, πολεμά και πιστεύω θα τα καταφέρει στο τέλος. Με 1002 προβλήματα, καταλαβαίνετε τα προβλήματα που υπάρχουν σήμερα γενικά στο ποδόσφαιρο. Ο Πανσεραϊκός στέκεται με αξιοπρέπεια και δεν δίνει το δικαίωμα σε κανέναν. Γι' αυτό ζητάμε πραγματικά ο κόσμος να μας συμπαρασταθεί και τίποτα παραπάνω. Το μόνο που μπορούμε να είμαστε τυχεροί, γιατί όπως είδατε φέτος είχαμε πάρα πολλούς τραυματισμούς, θα τους αποφύγουμε, γιατί ο στόχος είναι να βγούμε στη Super League. Χρειαζόμαστε τη βοήθεια όλων σας και ειδικά τη δική σας. Θέλουμε να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ τους ανθρώπους που στήριξαν την ομάδα αυτό το διάστημα, γιατί ήταν μια πάρα πολύ δύσκολη περίοδο για μας και πιστεύουμε ότι στο τέλος θα δικαιωθούμε. Μια μέρα γιορτινή για τον Πανσεραϊκό, για όλα τα τμήματα, κάπου να χαλαρώσουμε λίγο. Και είναι κάτι μια όμορφη πρωτοβουλία που πήρε η ΠΑΕ, να είναι και η μεγάλη ομάδα, τα ενδάλματα των μικρών παιδιών, είναι ωραίο αυτό. Ο Πανσεραϊκός είναι ένα ιστορικό σωματείο, είναι χαρά μας να συμβαίνουν αυτά τα γεγονότα, να κόβουμε την πίτα, ελπίζουμε φέτος να πετύχουμε το στόχο μας που δεν είναι άλλος από την άνοδο στην Α' Εθνική. Ήρθανε πολλοί καινούργιοι ποδοσφαιριστές, θα μας βοηθήσουν πιστεύω στη συνέχεια. Η ομάδα μας είχε κάποιες άτυχες στιγμές, από εκεί και πέρα πιστεύω ότι όλα θα πάνε καλύτερα με τη συνέχεια του χρόνου. Υπάρχουν 20 παιχνίδια ακόμα, τίποτα δεν έχει κρυφθεί ακόμα, υπάρχει όλο το περιθώριο για να καλυφθεί αυτό το κενό. Σίγουρα χρειάζεται διάρκεια από εμάς, χρειάζεται να υπάρχει καλή απόδοση και η καλή απόδοση μπορώ να πω στην παρούσα φάση του πρωταθλήματος πρέπει να πάει σε δεύτερη φάση. Αυτό που χρειάζεται τώρα είναι η βαθμία, αυτό που έχει ανάγκη αυτή τη στιγμή η ομάδα και αυτό κυνηγάμε αυτή τη στιγμή. Πιστεύω ότι από εδώ και πέρα ήρθαν και καινούριοι παίκτες, πιστεύω και καινούριοι προπονητή. Πιστεύω ότι από εδώ και πέρα η πορεία μας θα είναι καλύτερα και πρέπει να είναι. Επειδή όλοι πιστεύουμε ότι έχουμε αξία να ανέβουμε, απλά πρέπει να επιδείξουμε, να δείξουμε μέσα στο αγωνιστικό χώρο και έτσι ελπίζω να πάμε.